Καλησπέρα gamers, είναι και Ρεμαντζιάρεπτα εδώ και σήμερα παίζουμε Skywars. Λοιπόν, είναι ένα σερβερ ο οποίος δεν τον γνωρίζω, αλλά φαίνεται πάρα πολύ καλός. Αλλά σε σχέση νομίζω με τον Pika Network, ο Pika Network έχει, πώς να το πω, δεν θέλω να το πω καλύτερα, θέλω να το πω, έχει πιο πολλά. What? Γιατί πηδάω τόσο ψηλά? Μπορώ να το πηδήξω όλο αυτό? What? Ναι παιδιά, και χοροπηδάει πάρα πολύ ψηλά. Και αυτό είναι ωραίο. Δεν το ήξερα, συγγνώμη. Λάθος, όλα αυτά που είπα ήταν άκυρα. Αλλά θα κάνω τώρα ένα βιντεάκι, γιατί πρόλαβα έτσι τώρα. Ένα βιντεάκι. Boom, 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 boom. Λοιπόν, δεν το έχω συνηθίσει να χοροπηδάει τόσο πολύ. Boom, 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 boom. Δεν είμαι καλός σε αυτό τον σερβερ. Όπα, νάτος ο άλλος. Λοιπόν παιδιά, τον φάγαμε. Σκοτώσαμε κι άλλον έναν. Λοιπόν, τα πάμε καλά παιδιά. Πώς σας φαίνεται εσάς? Εγώ το βλέπω ότι τα πάμε καλά. Βάλε και αυτά. Και είμαστε full καλά. Ναι. Και νικήσαμε το game. Δεν ήξερα. Λοιπόν παιδιά, πάει και αυτός και νικήσαμε το game. Ελπίζω να σας άρεσε. Πάμε άλλο ένα. Πώς βγαίνουμε από εδώ πέρα? Ωραία, ήταν αρκετά καλό το παιχνιδάκι που παίξαμε, αλλά θέλουμε κι άλλο ένα. Το πρώτο μάτς ήταν αρκετά καλό. Πάμε για δεύτερο. Μπείτε εδώ πέρα. What the hell? Λοιπόν, κάνε ένα παράξενο θόρυβο, και αυτό δεν σας βάζω να το ακούσετε. Κάνε ένα super παράξενο θόρυβο, αλλά στο επόμενο επεισόδιο θα κλείσω το music. Αλλά τώρα είναι λίγο fail μέσα στη μέση του τέτοιου του βίντεο να κλείσω να βγάλω, γιατί φοράω headset, βγάλω τα ακουστικά μου και να ξέρετε. Τώρα δεν ξέρω πότε αρχίζει το βίντεο. Ποιο βίντεο? Καλά, το match. Αλλά πιστεύω είναι ωραία πίστα είναι. Ναι, ωραία πίστα. Okay. Άντε να μπει κι άλλος ένας. Καλά, δεν θέλουνε, βγαίνω. Λοιπόν, πάμε να βρούμε ένα καλό ματσάκι. Να μπούμε να παίξουμε. 2-4. Ας μπούμε. Λοιπόν, καλός σερβερ αυτός. Πάρα πολύ καλός. Δεν τον ήξερα. Αν είδατε το προηγούμενο βίντεο, μετά ακριβώς από εκείνο το βίντεο, το
Τον βρήκα αυτόν τον σερβερ. Λοιπόν, ναι, όχι και τόσο full τέλεια πράγματα, αλλά καλά πράγματα. Ναι, τέλος πάντων, δεν πήραμε καθόλου καλά πράγματα, αλλά δεν πειράζει. Και να χάσουμε, νικήσαμε το προηγούμενο. Και εμένα δεν με νοιάζει τόσο πολύ να νικάω, αλλά δεν ξέρω για εσάς γιατί δεν μου γράψετε το προηγούμενο βίντεο. Βασικά δεν προλάβατε καν να μου γράψετε γιατί το ανεβάζω. Τέλος πάντων. Και πώς μπαίνεις εκεί μέσα, σπάς αυτά από πάνω. Δεν ξέρω. Α, ναι. Ναι, σπάς αυτά από πάνω. Ναι. Κάτι καλύτερο, ίσως, κάποιος, κάτι. Ναι, καλό αυτό. Όχι, είχα ήδη. Κάτι καλό. Παρακαλώ. Α, ωραία. Οπ! Νίκησα. Αυτοκτόνησαν οι δυο τους και εγώ νίκησα. Λοιπόν, παιδιά, πάμε όλο το τελευταίο γιατί δεν το ευχαριστηθήκατε. Ήταν πάρα πολύ μικρό. Απλά μπήκαν και αυτοκτόνησαν. Δεν κάνουν τίποτα άλλο. Λοιπόν, είμαστε στο game με έναν άλλο τυπάκο και άλλον έναν. Λοιπόν, σε 10 δευτερόλεπτα αρχίζει το match. Σε 5, 3, 2, 1, πάμε! Μ' αρέσει να τα βλέπω αυτά, μ' αρέσει. Λοιπόν, ωραίο σερβερ. Ο πολύ ωραίο σερβερ. Μαγικός σερβερ. Με μάγεψε. Με μάγεψε αυτός ο ωραίος ο σερβερ. Οπα. Εδώ πέρα καθόμαστε λίγο shift και πάμε στο mid. Δεν έχουμε golden apple, οπότε πάρ' το να μην το πάρει κανένας άλλος. Ωραία. Πάρ' το να μην το πάρει κανένας. Λοιπόν. Ωραία, όλα μια χαρά. Δεν το χρειαζόμαστε αυτό, πρέπει να βάλουμε εδώ κάτω. Δεν το χρειαζόμαστε, έχουμε ήδη. Θέλουμε αυτό. Δεν το θέλουμε, αυτό θέλουμε. Το θέλουμε. Οπα, ακούμε κάποιον και πρέπει να πάμε πάνω. I am afraid. Τον σκοτώσαμε. Άντε και γεια μας. Τώρα ο άλλος ο τυπάκος που έχει μείνει. Λοιπόν, έχουμε full καλά πράγματα. Και ο άλλος ο τυπάκος είναι από εκεί πέρα.
Άντε γεια. Και έχει μείνει κι άλλος. Πούντος. Ποιοι έχουν μείνει ρε παιδιά? Από εκεί ήρθα εγώ. Όχι, δεν ήρθα εγώ από εκεί. Πες να είναι εδώ πέρα. Εδώ πέρα είναι. Δεν ξέρω παιδιά. Τι έχει παιχτεί. Λοιπόν παιδιά, τον έναν δεν τον βρίσκουμε. Κάπου έχει κρυφτεί αυτός καλά. Εδώ πέρα ήρθαμε εμείς. Αυτός όμως από πού είναι? Παιδιά, πρέπει να το βρούμε για να τελειώσει το game, να τελειώσει και το βίντεο. Γιατί το χθεσινό ήταν πολύ μεγάλο. Λοιπόν, τρώμε αυτό. Τον φάγαμε παιδιά, νικήσαμε. Και ναι παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Τα λέμε την επόμενη φορά.